Πατρί, ευχαριστούμε το Θεό και δίνουμε σε Αυτόν όλη τη δόξα. Αυτός είναι Κύριος ο θεραπεύων ημάς. Σελίδα 853 από το 7 κεφάλαιο και 28 εδάφιο. Ζήτα 28. Σελίδα 853 από το κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο. Ζήτα 28. Ότε δε τελείωσε ο Ιησούς τους λόγους τούτους, εξεπλήττονται οι όχλοι δια την διδαχήν αυτού, διότι εδίδασκεν αυτούς ως έχουν εξουσίαν και ουχή ως οι γραμματείς. Τότε δε κατέβει από τους όρους, ότε δε κατέβει από του όρους, οικολούθησαν αυτόν όχλοι πολλοί. Και ειδού λεπρός, ελθόν προς εκείνη αυτό λέγον, Κύριε, αν θέλεις δύνασε να με καθαρίσεις. Και εκτείνα στην χείραν του, ο Ιησούς σήγησε αυτόν λέγον, θέλω, καθαρίστητη. Και ευθύς εκαθαρίστη χείρα η λέπρα αυτού. Και λέγει προς αυτόν ο Ιησούς, πρόσεχε μη είπεις τούτο εις μηδένα, αλλά είπαγε δείξον σε αυτόν εις τον ιερέα. Και προσέφερε το δώρον το οποίο προσέδαξε ο Μωυσής διαμαρτυρίαν σε αυτούς. Ότε δε εισήλθε ο Ιησούς εις την Καπερναούμ, προσήλθε προς αυτόν εκατόνταρχος παρακαλών αυτόν και λέγον, Κύριε, ο δούλος μου, κοίτα εν τη οικία παραλυτικός δεινός βασανιζόμενος. Και λέγει προς αυτόν ο Ιησούς, εγώ ελθόν θέλω θεραπεύσει αυτόν. Και αποκριθείς ο εκατόνταρχος, είπε, Κύριε, δεν είμαι άξιος να εισέλθεις υπό τη στέγη μου, αλλά μόνο είπε λόγον και θέλει λατρευτεί ο δούλος μου. Διότι και εγώ είμαι άνθρωπος υπό εξουσίαν, έχω είπε με αυτόν στρατιώτας και λέγω προς αυτού τον είπαγε και υπάγει και προς άλλον έρχου και έρχεται και προς τον δούλο μου κάνε τούτο και κάνει. Ακούσας δε ο Ιησούς σε θαύμασε και είπε προς τους ακολουθούντας, αληθώς σας λέγω ουδέν το Ισραήλ έβρον το σάφτην πίστην. Σας λέγω δε ότι πολλοί θέλουν συνελθεί από ανατολών και δυσμών και θέλουν συγκαθίσει μετά του Αβραάμ και Ισαάκ και Ιακώβ εν τη βασιλεία των ουρανών. Οι δε ιοί της βασιλείας θέλουν συνεκβληθεί στο σκότος των εξώτερων, εκεί θέλει είστε ο κλαθμός και ο τρογμός των οδόντων. Και είπε ο Ιησούς προς τον εκατόνταρχον, είπαγε, και ως επίστευσας ας γίνησε και ιατρεύτη ο δούλος αυτού εν τη ώρα εκείνη. Και ελθόν ο Ιησούς στην οικία του Πέτρου, είδε την πεθεράν αυτού κατάκητον και πάσχουσα πυρετών. Και επίασε τη χείραν αυτής και αφήκε αυτήν ο πυρετός και εσηκώθη και υπηρέτη αυτούς. Και ότε έγινε εσπέρα, έφεραν προς αυτούς δαιμονιζομένους πολλούς και εξέβαλε τα πνεύματα με λόγων και πάντα στους κακούς έχοντας σε θεράπευσε, δια να πληρωθεί το ρηθέν δια Ισαΐου του προφήτου λέγοντος, αυτός τας ασθενίας ημών έλαβε και τας νόσους ευάστασεν. Αμήν. Αυτός είναι, μόνο αυτός αδερφοί, γιατί είναι γραμμένο και η γραφή δεν δύναται να αναιρεθεί, ότι αυτός ο Ιησούς ετραυματίστη δια τας παραβάσεις ημών, εταλαιπωρήθη πάνω στο σταυρό του Γολγοθά δια τας ανομίας ημών, η τιμωρία αυτή έφερε την ειρήνη σε μας και ήταν από αυτόν και δια των πληγών αυτού ημείς διάθημεν. Αυτός είναι που έλαβε τας ασθενείας, τις αδυναμίες μας και ευάστασε τις αρρώστιες μας. Όμως, ο Θεός το είπε στο Μωυσή ότι Κύριος, εγώ ο Κύριος είμαι ο θεραπεύων, σε πότε, όταν πήρε την κατεύθυνση για λίγο χρόνο, λιγότερο από, μάλλον λίγο περισσότερο από 50 μέρες, για τις 50 μέρες από εκείνη την ημέρα θα βρεθεί στο όρος Σινά και τις επόμενες λίγες μέρες θα εισήρχε το διαπίστεως, αν και δεν εισήλθε, εις την γη της επαγγελίας. Άρα λίγος καιρός έμενε μπροστά που του είπε ο Κύριος ότι εγώ είμαι ο θεραπεύων σε. Και τώρα ο Ιησούς Χριστός έχει έρθει, είναι αυτός που έλαβε τις ασθένειές μας, ευάστασε τις νόσους μας όλες και ο Λόγος του Θεού μας αποκαλύπτει την προσωπική θεραπεία, την προσωπική μας θεραπεία διά του Ιησού Χριστού,
την θεραπεία αυτών που αγαπάμε δια του Ιησού Χριστού, την θεραπεία αυτών που υπηρετούν τον Χριστό και τις θεραπείες των εσχάτων ημερών. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από την προσωπική θεραπεία ενός λεπρού. Λεπρός σημαίνει αθεράπευτα ασθενής. Καμία ελπίδα. Αλλά έκανε αυτό που θέλει ο Θεός. Περίμενε. Σκεφτείτε ότι οι λεπροί ήταν έξω, διωγμένοι, γιατί ήταν απολύτως μεταδοτική νόσος. Και διωγμένοι και από τον νόμο του Μωυσή. Ήταν ακάθαρτοι. Ένας λοιπόν λεπρός, πολλοί λεπροί υπήρχαν τότε, ένας λεπρός σκέφτηκε ότι ο Ιησούς Χριστός είναι γραμμένο, εβάστασε τις ασθένειές μας, έλαβε τις ασθένειές μας και εβάστασε τους νόσους μας. Σκέφτηκε το λόγο και τον πλησιάζει και του λέει: «Κύριε, ξέρω ότι εάν θελήσεις να με θεραπεύσεις μπορείς. Δεν αμφιβάλλω ότι μπορείς, αλλά πρέπει να σε κάνω να θέλεις. Γιατί αν δεν θέλεις, αν και μπορείς, δεν θα θεραπεύσεις κανέναν. Και για να σε κάνω να θέλεις, αφού μπορείς να με θεραπεύσεις, στο ζητάω. Άκουσα το λόγο σου, διάβασα το λόγο σου και έρχομαι με πίστη στο λόγο σου, πιστεύοντας ότι ο λόγος σου είναι η απόλυτη αλήθεια και γνωρίζοντας ότι εσύ εβάστασες πάσας τας αρρωστίας μου». Αλλά δεν υπάρχει αρρώστια που εσύ δεν μπορείς να τη θεραπεύσεις και τη λέπρα εσύ μπορείς να τη θεραπεύσεις. Μπορείς. Τώρα σε παρακαλώ, θέλε. Και μπροστά σε αυτή την αίτηση, μπροστά σε αυτή την εξήτηση, που ήταν εξήτηση, εγώ τι να κάνω ώστε να ανταποκριθεί ο Θεός, εγώ τι να κάνω να εξητήσω, και ο Θεός δια του Ιησού Χριστού ανταποκρίθηκε λέγοντας: «Θέλω, καθαρίστητε». Και ευθύς σε μια στιγμή καθαρίστηκε όλη η λέπρα αυτού. Γιατί ο Θεός δεν ενεργεί με φάρμακα, με θαύματα ενεργεί. Με το λόγο του εργάζεται. Όχι ότι απορρίπτουμε την ιατρική, μη γέννητο. Από το Θεό σοφία είναι. Αλλά σήμερα εκλέγουμε προσωπικό μας γιατρό, το Χριστό. Και επειδή μας λέει «ζήτα μου», εμείς του ζητάμε. «Κύριε, ξέρουμε ότι μπορείς. Αν θέλεις, θεράπευσέ μας όλους σήμερα, σε παρακαλώ. Όλους όμως». Και ο Κύριος το έκανε. «Θέλω». Και σήμερα πιστεύω ότι λέει «θέλω». Αμήν. «Θέλω». «Θέλω να σας θεραπεύσω όλους σήμερα. Όχι μόνο εμάς όμως». Περνώντας την Καπερναούμ, να και ένας εκατόνταρχος, εθνικός. Τον πλησιάζει παρακαλώντας αυτόν: «Κύριε, ο πες μου, ο αγαπημένος μου δούλος», λέει το κείμενο, «κοίτα στην οικία μου παραλυτικός και βασανίζεται σκληρά». Τον παρακαλούσε. Και ο Κύριος του είπε: «Εγώ θα έρθω και θα τον θεραπεύσω». Αλλά δεν του φτάνει αυτό. Σκέφτεται το λόγο του Θεού και λέει: «Αυτός είναι Ισραηλίτης, δεν μπορεί να έρθει σπίτι μου». Και του λέει: «Κύριε, δεν είμαι άξιος να εισέλθεις στη στέγη μου». Για τους Ισραηλίτες στην Παλαιά Διαθήκη η εθνική ήταν σκύλοι, κίνες, ακάθαρτοι, άθεοι, ειδωλολάτρες, μάγοι, λάτρευαν ψεύτικους θεούς. Και με ταπείνωση, το δεύτερο χαρακτηριστικό του εκατόνταρχου, το πρώτο είναι
πίστη στο Θεό. Το δεύτερο είναι, συγγνώμη, η αγάπη του στο δούλο του. Μα το δούλο βρέθηκε να μπορείς να αγαπήσεις, να αγοράσεις όσους δούλους θέλεις. Έχει αγάπη στην καρδιά του. Και το τρίτο, ταπείνωση. Ο λεπρός είχε μόνο πίστη, γιατί έτσι κι αλλιώς αγαπούσε τον εαυτό του και έτσι κι αλλιώς ήταν ταπεινός από τη λέπρα του. Τα είχε αυτά δεδομένα. Ο εκατόνταργος δεν τα είχε, αν και τα είχε κεκτημένα. Αγαπάει το δούλο του. Δεν λέει θα βρω, ρες ήταν, πράγμα ήταν η δούλη. Δεν λέει θα αγοράσω άλλους 10 καλύτερους. Τον αγαπάει. Ξέρεις θα πεις να αγαπάς το δούλο σου. Δεν αγαπάει το αφεντικό του, δεν αγαπάει το παιδί του, αυτά είναι λογικά. Αγαπάει το δούλο του. Και εδώ αδερφοί αγαπητοί είναι ένα πολύ ωραίο μάθημα για μας. Ποια είναι η εντολή του Χριστού? Αγαπάτε αλλήλους όπως εγώ σας αγάπησα. Και πώς μας αγάπησε? Σαν δούλος. Σαν δούλος ήρθε. Σαν δούλος είναι ανάμεσά μας. Αν και είναι ο Κύριος των Κυρίων και ο Βασιλεύς των Βασιλέων. Σαν δούλος έπλυνε τα πόδια των μαθητών του. Και σε σένα και σε μένα τι μας λέει? Σε ελευθέρωσα εγώ από την αμαρτία, γίνε δούλος. Και ο Απόστολος Παύλος λέει, είμαι δούλος του Χριστού και υπηρέτης των αδελφών μου. Γιατί έτσι θα σε αγαπήσει ο αδελφός σου. Τι σημαίνει αγαπάτε ο ένας τον άλλον? Βόηθησε να σε αγαπήσει. Βόηθησε τον. Δεν είναι εύκολο να σε αγαπήσει. Βόηθησε τον. Πλησίασέ τον. Πώς έγινε πλησίον αυτός ο απερίτμητος Σαμαρίτης, όχι απερίτμητος, ο Σαμαρίτης? Επειδή έγινε δούλος του ανθρώπου που ήταν πληγωμένος. Και τι τον έκανε ο Κύριος? Κύριο. Τον έκανε καλό Σαμαρίτη. Πήγαν πολλοί Σαμαρίτες. Ένας είναι ο καλός Σαμαρίτης. Αυτός που έγινε δούλος. Ένας είναι ο Κύριος. Αυτός που έγινε δούλος. Γι' αυτό αδελφοί αγαπητοί, ας υπηρετούμε ο ένας τον άλλον. Ψάχνε να βρεις τις ανάγκες του άλλου και υπηρέτησε τον. Γίνε δούλος. Και ο εκατόνταργος λέει, τον αγαπάω το δούλο μου. Γιατί? Γιατί ήταν καλός δούλος. Γιατί ήταν αγαπητός δούλος. Τον είχε σαν παιδί του. Είχε μια αγάπη ιδιαίτερη, την οποία ο δούλος είχε κερδίσει. Δεν τον αγάπαγε χωρίς λόγο. Ούτε ασεβής ήταν, ούτε ανεδής, ούτε κακός. Δεν τον αγάπαγε. Ήταν τέλειος δούλος, λέω εγώ. Για να το πω πιο επίοικος, πολύ καλός δούλος. Αγάπαγε το αφεντικό του. Και τον αγάπησε το αφεντικό του. Τώρα εγώ, εσύ, έχουμε έναν δούλο που λέγεται και Χριστός, αλλά έχουμε και ένα Κύριο. Αγάπησε τον Κύριό σου για να σε αγαπήσει σαν δούλο του. Αγάπησε τον. Πλησίασε τον. Αγκάλιασε τον. Γίνε σφόδρα αγαπητός. Πέσε στην αγκαλιά του. Ο έχοντας εντολάς μου και φυλάτων αυτάς, εκείνος είναι ο αγαπών με. Τον αγαπάω το δούλο μου. Αλλά ήταν και ταπεινός πολύ. Δεν είμαι άξιος να έρθει σπίτι μου. Και πολύ πιστός. Πες λόγο, γιατί ξέρω ότι έχεις εξουσία και αυτό που θα πεις θα γίνει. Γιατί και εγώ είμαι άνθρωπος υπό εξουσία. Λέω λόγο στους αυτούς που διοικώ και το κάνουν. Μου λένε λόγο αυτοί που με διοικούν και το κάνω. Πες και εσύ λόγο. Και ο Ιησούς Χριστός
θαύμασε για την πίστη του εκατόνταρχου. Και λέει, τέτοια πίστη δεν βρήκα ούτε στο λαό μου. Και γυρίζει και του λέει, πήγαινε, ο δούλος του θεραπεύτηκε. Μπορείς και εσύ να είσαι αιτία που θα θεραπευθεί ο αδελφός σου. Όποιος και να είναι αυτός. Αγάπη, πίστη, ταπείνωση. Και σήμερα μας τα χαρίσει ο Θεός. Να προσευχηθούμε στο τέλος, όχι μόνο όπως κάναμε για τον εαυτό μας, αλλά τώρα θα προσευχηθούμε για τους άλλους. Έτσι, αδελφοί. Για όλους. Σήμερα να φύγουμε όλοι θεραπευμένοι. Να τακτοποιήσει ο Θεός όλα τα προβλήματα. Σώμα, ψυχή και πνεύμα. Η επόμενη θεραπεία. Μπαίνει στο σπίτι του Πέτρου και εκεί ήταν η πεθερά του. Δεν είχε ούτε την πίστη, ούτε την αγάπη, ούτε την ταπείνωση. Ήταν μια απλή πεθερούλα. Αλλά είχε ένα ωραίο χαρακτηριστικό. Υπηρετούσε. Όχι με εγωγισμό και με γκρίνια. Με χαρά, αγάπη και ταπείνωση. Ήτανε δούλα. Υπηρετούσε. Ποιους? Όλους. Όχι με γκρίνια. Με χαρά, με πίστη, με αγάπη και με ταπείνωση. Και ήταν άρρωστη. Πάσχουσα πυρετό, και τότε δεν υπήρχαν και οι ασπιρίνες, ούτε τα αντιπυρετικά, και δεν ξέρουμε τι είδους πυρετός ήταν. Ήταν πολύ ψηλός. Και δεν πήγε κανείς να πει, Κύριε, έλα θεράπευσέ τη, ούτε ο Πέτρος. Αλλά πήγε ο πατέρας και του λέει, πήγαινε θεράπευσέ τη, είναι χρήσιμη. Δόξα στο Θεό. Να είσαι χρήσιμος, αδερφέ. Να είσαι χρήσιμη, αδερφή. Και χρήσιμος και χρήσιμη είσαι όταν αληθινά υπηρετείς. Όχι για να σε βλέπουνε, αλλά για να σε απολαμβάνουνε. Σαν δούλα. Όχι δούλη, δούλα. Ή δούλος. Υπάρχει υπηρεσία για να με δεις, και υπάρχει υπηρεσία για να με βλέπει ο Χριστός. Εάν θέλεις να σε βλέπει ο Χριστός όταν υπηρετείς, πίστη, αγάπη, ταπείνωση για αυτούς που υπηρετείς. Αλλιώς άχριστος δούλος. Φοβερό να είσαι δούλος ή δούλη άχριστος. Δεν κάνεις τίποτα. Τίποτα. Πηγαίνεις, έρχεσαι, πηγαίνεις, έρχεσαι, πηγαίνεις, έρχεσαι. Και ο Κύριος λέει, έλα βρε παιδάκι μου, τέλος πάντων. Έλα να κάνεις κάτι. Υπηρέτησε τουλάχιστον. Αν δεν κάνεις τίποτα άλλο, υπηρέτησε τουλάχιστον. Κοπίασε λίγο. Και πηγαίνει σε αυτήν, πιάνει το χέρι της και αμέσως αφήνει, φεύγει ο πυρετός. Και σηκώθη ευθύς και τους υπηρέτει όλους. Μετά από πυρετό έχει αδυναμία ο άνθρωπος. Μετά τη θεραπεία του Χριστού έχει δύναμη ο άνθρωπος. Αλληλούια. Με τη θεραπεία των γιατρών, άντε να συνέλθουμε. Με τη θεραπεία του Χριστού είμαστε τέλεια. Δεν χρειαζόμαστε τίποτα. Ούτε βιταμίνες. Τίποτα. Και τώρα πάμε στο μήνυμα το σημερινό. Και ό,τι έγινε εσπέρα, όταν έφτασε το τέλος της ημέρας, έφεραν προς αυτούς δαιμονιζομένους πολλούς και εξέβαλε τα πνεύματα με λόγων και πάντα στους κακώς έχοντας εθεράπευσε. Στο τέλος ο Θεός δεν κοιτάει επί προσωπικού επίπεδου, αλλά τους κοιτάει όλους για να τους ελευθερώσει και να τους θεραπεύσει όλους. Και αυτό είναι, αδερφοί αγαπητοί, το χαρακτηριστικό των εσχάτων ημερών.
Αλλά αυτό το πνεύμα του Χριστού για όλους, ο Θεός θέλει να το έχει και η Εκκλησία. Γιατί η Εκκλησία είναι το σώμα του Χριστού. Τι θέλει δηλαδή ο Χριστός? Όλοι να σωθούνε και να έρθουν σε επίγνωση της αληθείας. Όλοι να θεραπευθούνε και να είναι υγιείς. Όλοι να ευλογούνται και να είναι ευλογημένοι. Δηλαδή επέκτηνε τα όρια σου και ο Κύριος θα τα επεκτείνει. Γιατί το τέλος της ημέρας έφτασε. Ο ήλιος πέφτει. Το φως χάνεται. Σκοτάδι θα καλύψει όλη τη γη. Όσο έχει χρόνο, ο Θεός θα ενεργεί μεγαλεία. Μέχρι να ακουστεί η σάλπιγγα. Μέχρι να ακουστεί το κέλευσμα. Η φωνή του Αρχαγγέλου και η σάλπιγγα του Θεού. Όμως η Εκκλησία τις τελευταίες μέρες έφεραν προς Αυτόν πολλούς δαιμονιζομένους και πολλούς ασθενείς και όλους τους θεράπευε και όλους τους ελευθέρωνε. Γιατί είναι οι έσχατες ημέρες. Και πιστεύω εγώ από σήμερα ο Θεός θα θεραπεύει όλους. Και τους μέσα και τους έξω. Αρκεί εμείς να έχουμε το πνεύμα του Χριστού, το φρόνημα του Χριστού. Αν έχουμε το πνεύμα του Χριστού, το φρόνημα του Χριστού, είμαστε του Χριστού νεκροί για την αμαρτία, ζώντες για τη δικαιοσύνη του Θεού. Ως της εν μορφή Θεού υπάρχον, δεν εννοώ μη σαρπαγή το να είναι ίσα με το Θεό, αλλά εκένωσε τον εαυτό του από κάθε δόξα ο Ιησούς εν το φρονήματι το δικό του που ο Θεός του έδωσε. Πώς? Λαβών δούλου μορφή. Μα είναι Υιός του Θεού. Πήρε δούλου μορφή και έγινε όμοιος με τους ανθρώπους για να μπορεί να καταλαβαίνει τους ανθρώπους, να συμπάσχει με τους ανθρώπους. Και όταν βρέθηκε κατά το σχήμα ως άνθρωπος, τότε ήρθε η κρίσιμη ώρα. Εταπείνωσε τον εαυτό του γενόμενος υπήκοος έως θανάτου. Θανάτου δε σταυρού. Γι' αυτό και ο Θεός εχάρισε. Χάρη. Εχάρισε εις αυτόν το υπερπάνω όνομα. Μπροστά στο οποίο θα κλείνει πανγόνι επιγείων επουρανίων και καταχθονίων και πάσα γλώσσα θα ομολογήσει αυτόν Κύριον. Σήμερα λοιπόν να εξητήσουμε το φρόνημα του Χριστού πρώτον. Δεύτερον, ο Χριστός να είναι ο προσωπικός μας γιατρός. Τρίτον, η Εκκλησία που είναι το σώμα του Χριστού και η κεφαλή της Εκκλησίας είναι ο Χριστός να προσεύχεται για τη θεραπεία και τη σωτηρία όλων. Γιατί είναι έσχατες ημέρες, είναι ο κατάλληλος καιρός και ο Θεός θα το κάνει. Γι' αυτό ας σηκωθούμε τώρα να προσευχηθούμε όχι για τις δική μας αρρώστια, αλλά για τις αρρώστιες των φίλων μας, των συγγενών μας, αλλά προσέξτε, σαν δούλοι, όχι σαν κύριοι, σαν δούλοι που αγαπάμε τον Κύριό μας, τον οποίον υπηρετούμε, αλλά και εμπιστευόμαστε το Λόγο του Θεού. Να προσευχηθούμε ο Κύριος να θεραπεύει, να σώζει όλους όσους έρχονται προς Αυτόν, όσους το Πνεύμα το Άγιο προσκαλεί. Όλους. Αμήν αδελφοί. Και ο αδελφός